Έχουμε ένα Sony Ericsson W995 το οποίο μας παραχώρησε το eShop.gr για να το δοκιμάσουμε και να γράψουμε τις εντυπώσεις μας. Πρόκειται για την ναυαρχίδα της Sony Ericsson όσον αφορά τα Walkman Phones, το οποίο έχει, όπως βλέπουμε και εδώ, 8,1 MP κάμερα με flash autofocus, σταθεροποιητή εικόνας, clear audio experience διαβάζουμε εδώ, δυνατά ηχεία. Πάμε να κάνουμε το unboxing. Αυτό εδώ είναι το κινητό, σε μαύρο χρώμα. Στο κόκκινο έρχεται, θα έρθει νομίζω μέσα στον επόμενο μήνα. 8,1 MP. Πάμε να δούμε τι άλλο έχουμε μέσα. Εδώ πέρα υπάρχει το CD με το software, PC Suite, ελληνικές οδηγίες χρήσης. Τα αφήνουμε αυτά. Και εδώ μέσα έχουμε ακουστικά. Εδώ. Πολύ δυνατή ταινία έχουν βάλει μάλλον. Εδώ πέρα τα ακουστικά που μπαίνουν μέσα στα αυτιά και για τα ανταλλακτικά για μπροστά. Φορτιστής και καλώδιο σύνδεσης USB για τον υπολογιστή. Αυτό είναι το Sony Ericsson W995. Να βγάλουμε τη ζελατίνα και πίσω. Αυτή εδώ είναι η κάμερα, 8,1 MP με autofocus και σταθεροποιητή εικόνας όπως είπαμε και flash. Από τα καλύτερα φωτογραφικά κινητά που κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή στην αγορά, στο μαύρο χρώμα.